Λοιπόν, πάμε στον κύριο Μιχάλη Ντιναλέξη. Επαναλαμβάνω, είναι πολιτικός μηχανικός Imperial College, σύμβουλος σεισμικού ρίσκου. Τέλεια. Κύριε Ντιναλέξη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Βίλιαν, Μίλτο. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε, κύριε Ντιναλέξη. Πώς είδατε αυτή την μεγάλη σεισμική δόνηση στην περιοχή μας? Γιατί άλλο μέγεθος επικαιροποιήθηκε, για άλλο είπαν στην αρχή, άλλο μετά. Και αλλιώς το ένιωσε ο κόσμος, ο πληθυσμός. Ναι. Καταρχάς να πω το εξής, επειδή σας βλέπω λίγο στενοχωρημένους, ότι είναι στην άγρια ομορφιά της χώρας μας είναι και οι σεισμοί. Όπου υπάρχουν βουνά και υπάρχει ανάγλυφο σαν αυτό που έχουμε εμείς ειδικά στην Ήπειρο, υπάρχουν και ρήγματα. Οπότε υπάρχουν και σεισμοί. Είναι μέσα στη ζωή μας, δεν πρέπει να μας στενοχωρεί γιατί θα συμβαίνει και είμαστε προετοιμασμένοι γι' αυτό. Έχει υπολογιστεί το σεισμικό ρίσκο. Τα κτίρια που έχουμε τα τελευταία 40-45 χρόνια έχουν κατασκευαστεί για να αντέχουν και να μην έχουν ζημιές, γι' αυτό δεν είχαμε και καμία ζημιά στα Γιάννηνα από ό,τι φάνηκε. Και είναι κάτι το οποίο είναι μέρος της ζωής μας. Πρέπει να το ξέρουμε και θα το ξαναζήσουμε. Πολλές φορές ενδεχομένως. Σωστά. Εγώ, κύριε Ντιναλέξη, θέλω να σας κάνω ένα συγκεκριμένο ερώτημα. Δηλαδή θα το παρομοιώσουμε κάτι για να είναι και αντιληπτό από τους πολίτες. Εγώ, ας πούμε, έχω ρίξει χιαστού, ξέρω ότι το πόδι μου δεν θα είναι ποτέ το ίδιο, ποτέ ξανά. Ναι, μεν άντεξα, αλλά δεν θα είναι το ίδιο ποτέ ξανά. Κάτι αντίστοιχο μπορούμε να σκεφτούμε και για τα κτίρια μας που άντεξαν, όπως είπατε, άντεξαν, αλλά θα είναι τα ίδια ξανά ή λαβώθηκαν. Εκτός από τα κτίρια τα οποία ήταν πολύ κοντά στο επίκεντρο του σεισμού, δηλαδή τα χωριά που είδατε εκεί γύρω, τα οποία συν της άλλης πέραν της μικρής απόστασης ήταν και παλιά κτίρια, αυτά ναι, με τις μεγάλες ρογμές χρειάζονται υποκατάσταση. Τα κτίρια στα Γιάννενα που ένιωσαν το σεισμό δεν έχουν καμία αμετάβλητη ζημιά, εκτός αν υπήρχε κάποια κακοτεχνία στην κατασκευή ή κάτι τέτοιο, ή κάποια άλλη ζημιά από κάτι άλλο παλαιότερα και πάνω εκεί πήγε ο σεισμός και δημιούργησε μεγαλύτερο πρόβλημα. Δηλαδή, αν έχετε εξετάσει κτίρια, ενδεχομένως πρόσφατα αν έχετε δει που είχαν ζημιές, εκεί μπορεί να έχει επιδεινωθεί κάτι από το σεισμό. Αλλά ένα κτίριο αρτιμελές και καλά κατασκευασμένο, όπως είναι η μέγιστη πλειονότητα των κτιρίων της πόλης, δεν έχει κάτι που να μένει από το σεισμό. Τώρα, αν κάποιος πολίτης δει στο σπίτι του κάποια μεγάλη ρογμή, τότε θα πρέπει να το αναφέρει κατευθείαν και να ζητήσει τεχνικό έλεγχο. Αλλά αυτό θα είναι σπάνιο. Δηλαδή, εγώ θα είχα πολύ μεγάλη έκπληξη αν διαπιστώνω κάτι τέτοιο παρά σε ελάχιστες περιπτώσεις. Άρα να εξειδικεύσουμε λίγο αυτό το λαβωμένο σπίτι. Για παράδειγμα, έπεσαν 2 κεραμίδια, έσπασε ένα πλακάκι, ράγισε κάτι. Αυτό σημαίνει όντως λαβωμένο το σπίτι ή μας απασχολούν μόνο οι ρογμές που βλέπουμε εάν δούμε? Μόνο αν δούμε κάποιες ρογμές. Δηλαδή, αν δούμε παραδείγματος χάρη σε κάποια κολόνα να έχει αποκολληθεί σημαντικό κομμάτι ή στο τοίχο, τα τούβλα παραδείγματος χάρη του τοίχου να έχουν μια εμφανή ρογμή, μόνο και μεγάλη, μόνο κάτι τέτοιο θα ήταν καλό να ελεγχθεί. Τώρα, ένα τούβλο κεραμίδι, ακόμα και μια καμινάδα, αν έχει κάποια ζημιά, γιατί σε αυτούς τους σεισμούς έχουμε παρατηρήσει συχνά καμινάδες να ραγίζουν, να πέφτουν. Σωστά. Αυτό είναι αυτό που εμείς ονομάζουμε non-structural damage στα αγγλικά. Δηλαδή, μη δομική ζημιά. Δεν είναι κομμάτι του φέροντος οργανισμού αυτό. Δεν δείχνει κάτι για το φέροντο οργανισμό. Είναι στα επιμέρους. Δεν είναι κάτι σοβαρό. Άρα κατάλαβα, ελέγχουμε τους τοίχους, ελέγχουμε τα δοκάρια, ελέγχουμε τις καμινάδες αν έχουμε τζάκι στο σπίτι. Περιοριζόμαστε σε αυτά τα 3-4 πράγματα. Ναι, ακριβώς και δεν ανησυχούμε. Η αίσθησή σας για τα σχολικά μας κτίρια, για τις σχολικές μας υποδομές, μονάδες, βρέθηκαν μάλιστα και 2 στο επίκεντρο προσεισμού, αναφέρομαι στο 2ο και στο 8ο ΓΕΛ Ιωαννίνων. Ποια είναι η αίσθησή σας, κύριε Ντιναλέξη? Αναμένουμε βέβαια, είπε και η κυρία Τζίμα, την άκουσα πριν, τις συνεδρίες που θα γίνει και τους ελέγχους από τους συναδέλφους του ΤΕΕ, που είναι έγκριτοι επαγγελματίες, για να πούν ακριβώς τι έγινε. Εγώ μόνο από την εκπομπή σας είχα δει τις φωτογραφίες στο 2ο ΓΕΛ και είχα δει κάποιες ρογμές, εκεί ίσως να επιδεινώθηκε κάπως η κατάσταση. Αν ακούσατε πριν, σας ανέφερα κτίρια των τελευταίων 40-45 ετών, δηλαδή από το 1980 και μετά υπάρχει ο σεισμικός κανονισμός
που αποστροποιήθηκε και προστατεύει. Αυτό το κτίριο, από ό,τι είχα ακούσει τελευταίες μέρες, ήταν από το 1960-64. Πολύ παλιό. Ναι, οπότε δεν γνωρίζω με τι προδιαγραφές κατασκευάστηκε, αλλά θεωρώ ότι θα ήταν και η κατασκευή του τότε δεν θα ήταν πολύ χειρότερη. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θα πρέπει εκεί οι εμπειρογνώμονες που το επισκέφτηκαν να μας πούν τι ήταν. Μάλιστα. Εγώ θέλω να κάνω ένα τελευταίο ερώτημα και ό,τι κρίνει και ο Μίλτος. Εγώ θέλω να σας κάνω ένα τελευταίο ερώτημα. Θυμάμαι με το μεγάλο σεισμό στην Αθήνα, γιατί λέμε για κτίρια, έτσι. Θυμάμαι με το μεγάλο σεισμό στην Αθήνα να φεύγει, να καταραίει ρικομέκ σαν χάρτινος πύργος, σαν χάρτινος κυριολεκτικά, και ήταν και στην ουσία χάρτινος. Σίδερο δεν υπήρχε μέσα πουθενά. Τώρα γνωρίζουμε, κύριε Ντιναλέξη, στην Ήπειρο, ας πούμε, για να έχουμε ένα κομμάτι έτσι συγκεκριμένο πεδίο σχολιασμού. Γνωρίζουμε ότι τα κτίρια είναι σωστά κατασκευασμένα, δηλαδή το γνωρίζουμε από ελέγχους, ή περιμένουμε ένα φαινόμενο για να δούμε αν τελικά ήταν γερά φτιαγμένο? Άρα τρέχουμε πίσω από τις εξελίξεις. Μπράβο, και τρέχουμε μετά να προλάβουμε. Έχουν γίνει έλεγχοι? Υπάρχει ο κανονισμός που ανέφερα πριν και μάλιστα υπάρχουν αυστηρότατοι νόμοι όταν κατατίθεται η οικοδομική άδεια ενός κτηρίου. Αν έχει σχεδιαστεί σωστά, υπάρχει αυτό μέσα στην οικοδομική άδεια. Ο μηχανικός που σχεδιάζει το κτίριο και το κατασκευάζει πρέπει να τηρήσει αυτούς τους κανονισμούς και να το κατασκευάσει έτσι ώστε να αντέχει. Οπότε είναι στη διαδικασία της κατασκευής και της έγκρισης της οικοδομικής άδειας που μπορεί να εξασφαλιστεί αυτό. Οι σεισμοί, να σας το πω αλλιώς. Γιατί, όπως είπατε, αναφέραμε στο σεισμικό ρίσκο πολλές φορές. Σεισμικό ρίσκο τι είναι? Υπολογίζουμε όλα τα ρήγματα της περιοχής, υπολογίζουμε τη δυναμικότητά τους, την πιθανότητα να δημιουργήσουν ορισμένους σεισμούς με ορισμένα χαρακτηριστικά στο εύρος ζωής των κτηρίων, και από εκεί υπολογίζουμε τις δυνάμεις τις οποίες θα πρέπει να αντέχουν τα κτίρια. Και μέσα στην κατασκευή εξασφαλίζουμε ότι τις αντέχουν. Οπότε όταν κατασκευάζονται τα κτίρια, κατασκευάζονται ήδη ώστε να αντέχουν. Οπότε είναι στο σημείο της κατασκευής και της άδειας ήδη που εξασφαλίζεται αυτό το πράγμα. Από εκεί και πέρα, αν έχει γίνει κάποια κακοτεχνία, που δεν θεωρώ ότι συμβαίνει, ή κάτι τέτοιο, μόνο τότε θα παρέκλεινε από μια άδεια. Οπότε είμαστε ασφαλείς. Μάλιστα, πούμε λίγο για τον κόσμο, γιατί πολλοί βγήκαν στον δρόμο εχθές, ότι αν ένα κτίριο είναι σωστά κατασκευασμένο, που εγώ πιστεύω ότι τα κτίρια μας είναι πιο ασφαλές σε ένα τέτοιο σεισμό να είμαστε μέσα στο κτίριο παρά έξω. Σωστά. Συμφωνώ μαζί σας απόλυτα. Το έλεγα και στην έναρξη της εκπομπής. Φεύγουν κεραμίδια, γλάστρες, φεύγουν αυτά που είπαμε πριν, που δεν είναι δομική ζημιά. Σωστά. Και μπορεί να χτυπήσουν κάποιον. Στην Ελλάδα, στατιστικά σε σεισμούς τέτοιους, είχαμε περισσότερους τραυματισμούς. Και σε κάποιες περιπτώσεις απώλειας ζωής από ανθρώπους που έτρεξαν να βγουν έξω. Βέβαια. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, κύριε Ντιναλέξη. Αρκεί στο σπίτι μας να μην είμαστε, ας πούμε, δίπλα αγκαλιά με τη βιβλιοθήκη και έρχονται τα βιβλία. Γι' αυτό λέω. Κάποιους απλούς κανόνες μπορούμε πολλούς να τους ξεχάσουμε εκείνη τη στιγμή μέσα στο άγχος και στον πανικό, αλλά ένα-δύο πράγματα νομίζω ότι μπορούμε να τα τηρούμε. Βεβαίως. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ντιναλέξη. Εγώ σας ευχαριστώ, και να ξαναπούμε, μην φοβάται ο κόσμος, μην είναι στενοχωρημένος. Είναι ένα φαινόμενο γνωστό, είναι ένα φαινόμενο υπολογίσιμο, είναι ένα φαινόμενο που είναι υπολογισμένο στην κατασκευή των κτηρίων. Μάλιστα. Πολύ αισιόδοξη η δική σας παρέμβαση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας. Ωραία, αισιόδοξη. Λοιπόν, αισιόδοξος, έτσι. Μπράβο στον κύριο Ντιναλέξη. Λοιπόν, ωραία. Μίλτο, πάμε να κάνουμε και εμείς το πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Μένεις μαζί μας για να δούμε. Εννοείται, εσείς, κυρίες και κύριοι, μας στέλνετε τα γραπτά σας μηνύματα. Θα ανοίξουμε και το τηλεφωνικό κέντρο επιστρέφοντας σε 3 λεπτά για να ακούσουμε και τις δικές σας απόψεις. Τέλεια.